κόσμος το πρωί. Μπράβο. Λοιπόν, είμαστε γεμάτοι θετική ενέργεια. Είμαστε. Πάντα. Είναι σήμα κατατεθέν της εκπομπής. Λοιπόν, μια μέρα γεμάτη θετική ενέργεια πρόσφερε η Αμίτα Motion στην Τεχνόπολη στον Γκάζι. Πρεσβευτής θετικής ενέργειας, ποιος άλλος βέβαια, ο Θέμης ο Γιοργαντάς, ο οποίος ήταν εκεί, ξεσήκωσε το κοινό, αλλά και πολλοί καλλιτέχνες. Πάμε να δούμε το βίντεο. Φιλιά στο Θέμη, φιλιά στο Θέμη. Μία μοναδική ημέρα θετικής ενέργειας είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν άνθρωποι κάθε ηλικίας στον πολυχώρο Τεχνόπολη στον Γκάζι υπό την αιγίδα του πολυβιταμινούχου ποτού θετικής ενέργειας Αμίτα Motion. Μια μέρα γεμάτη πάρα πολλά happenings, πολλή μουσική και καλή διάθεση πάνω απ' όλα. Γιατί έτσι ξεκίνησε η μέρα θετικής ενέργειας τα τέλη του 2003. Και από τότε γίνεται μια προσπάθεια η οποία σήμερα είναι δείγμα των πραγμάτων που έπονται. Φιλοδοξούμε να την καθιερώσουμε. Δηλαδή κάθε χρόνο, 23 Σεπτεμβρίου, να γίνεται ένα πολύ ωραίο, πώς τώρα να το πω ακριβώς, event, μια ωραία μέρα που όλοι θα σκεφτόμαστε πολύ πολύ θετικά. Πολλοί καλλιτέχνες χάρισαν στο πολυπληθές κοινό στιγμές σκεφιού, ζωντάνιας και φυσικά θετικής ενέργειας. Να υπάρχει θετική ενέργεια και να περάσουμε καλά, ό,τι και να συμβεί, ακόμα και να μας χαλάσει λίγο καιρός, δεν πειράζει. Εγώ γενικά είμαι πολύ αισιόδοξος άνθρωπος ούτως ή άλλως και θετικός. Δεν θυμάμαι μια περίοδο της ζωής μου που να ήμουν απεσιόδοξος. Είναι τρόπος ζωής για μένα. Ό,τι δυσκολίες και να έχω, νομίζω πάντα βρίσκω μια λύση και σκέφτομαι θετικά τα πράγματα. Με βοηθάει πολύ. Λοιπόν, πολλά φιλιά στο Θέμη και σε όλα τα παιδιά εκεί. Τι κάνεις, έχεις πρώτη αναφορά εσύ, για πέστε. Εγώ τελικά πρώτη. Λοιπόν, να πούμε ότι η παραστάση της μεγάλης θεατρικής επιτυχίας του καλοκαιριού Μαρία Πενταγιώτη, σαν πρωταγωνιστή.